Άι, τα λέμε, ρε! Γεια σου! Θα φτάσουμε τουλάχιστον. Έτσι, φίλε, καθώς είναι εδώ. Λοιπόν, μαζί μας φέραμε κάποια αντικείμενα για να έχουμε στο νησί. Έχω δύο φαναράκια, ένα κατσαρολάκι σε περίπτωση που πιάσω κανένα ψάρι και βρω τον τρόπο να το ψήσω. Έναν αναπτήρα σε περίπτωση που πρέπει να ανοίξω καμία πολύ μικρή ελεγχόμενη φωτίτσα και ένα νεράκι από το οποίο ήπια πριν λίγο. Δεν φτάνει ότι πρέπει να κάνω αυτό το ακραίο challenge. Έχω πάρει μαζί μου τον αδερφό μου τον μικρό και έχω πάρει και τον καπετάνιο που ούτε τη βάρκα του δεν ξέρει να οδηγάει. Αυτό το καπέλο δεν είναι καπέλο που αυτό το πες από περίπτερο. Πρόσεξε, μην τρακάρουμε, φιλέ! Πας με τοπική με τον άλλον. Ή μην αγχώνομαι, ρε. Όλο αυτό εδώ είναι το νησί που θα μείνουμε και 24 ώρες. Ψάω, μιλάω, δεν σου κάνω πλάκα, διστάζω, ότι κοιμηθεί 3 ώρες από τον τάδε. Κοίτα, αν διψάς πάρα πολύ, έχουμε νερό. Θες να πιείς τώρα. Έχουμε αυτό εδώ το νερό και πρέπει να τη βγάλουμε 24 ώρες. Αν θες να πιείς... Ήρθα και λίγο. Αν νομίζεις ότι εγώ σου κάνω πλάκα ακόμα, δεν έχεις καταλάβει. 24 ώρες, ρε, θα μείνεις εδώ. Δεν θα φύγουμε. Να τον διώξουμε αυτό. Συνειδητοποίησε λίγο. Είναι βαρύ αυτό που πάμε να κάνουμε. Είναι πολύ βαρύ, είναι δύσκολο. Καλά, θα πάει αυτό. Ωπα, ρε. Τι πετάς, ρε, σε αυτό θα μείνουμε. Γιώργο, κάτι ξέχασες. Τι κάνεις, ρε, μην τα πετάς έτσι. Φέρε και τα άλλα πράγματα. Πάρε και εδώ, ρε, πάρε και εδώ. Τι κάνεις, ρε. Έλα, έλα, τελείωνε, τελείωνε, έλα, πάρε και αυτό εδώ πέρα. Έλα, άντες, έχουμε και δουλειές. Αυτό είναι του βιντεογράφου, ρε, τσάντα. Ρε, βρήξε το μαξιλάρι μου, ρε. Όχι, ρε. Ρε. Οχ, έλα, δεν έχουμε χρόνο, Μίμη. Ανοιχτώσει! Τη βάψαμε. Για αρχή, το νούμερο ένα πράγμα που πρέπει να κάνουμε προτού νυχτώσει, γιατί ανοιχτώσει θα έχουμε σοβαρότατο πρόβλημα, είναι να βρούμε μια καλή σκιά σαν αυτή εδώ, ίσως λίγο μεγαλύτερη, για να φτιάξουμε το σπίτι μας για σήμερα. Αυτή εδώ η σκιά νομίζω ότι είναι ιδανική. Η ώρα να είναι κάπου 3. Έχουμε χρόνο, ο αδερφός μου τι κάνει εκεί. Τι μα έφερε. Μπορώ άλλα. Τα πράγματα που σίγουρα πρέπει να βρούμε ή να φτιάξουμε είναι ένα καταφύγιο, να βρούμε φαγητό, να φτιάξουμε φωτιά και να πιούμε νερό. Πρέπει να τικάρουμε όλα τα κουτάκια. Σου είπα ότι θα είναι δύσκολο. Έλα, κάτσε στη σκιά. Βασικά, φέρε τη σκηνή και αυτά, πάμε να χτίσουμε το σπίτι σιγά σιγά. Α, κάτσε να πάρω τις αγιονάρες ή να βάλω τα παπούτσια. Καλά έκανα και έφερα παπούτσια, πάλι καλά. Να τους, ο άλλος φεύγει εκεί. Γιατί φεύγει αυτό. Μα δεν είπαμε ότι κάνουμε challenge, ρε Μίμη. Δεν το έχει καταλάβει, εγώ σας το λέω. Πώς σου φαίνεται αυτή η σκιά? Καλή. Είναι εδώ να μείνουμε. Ζουζούνια, ρε. Καλώς ήρθες στη φύση. Η φύση είναι γεμάτη με ζουζούνια. Ένα κλειδί, ρε. Κλειδί. Όπα, ρε. Λίγο το κομμάτι. Είναι αυτό. Τι φάση, ρε, διαφέρε. Ρε, τσιμπήσα με μαξάκι. Παιδιά, όποιος έχασε το γιώτα, χωρίς πλάκα τώρα, στο νησί, μετά το τολό, βρήκε ο αδερφός μου αυτό. Έλα, βοήθα να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη σκηνή. Βάζω όλα τα πράγματα εδώ να την ανοίξουμε. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε αυτό εδώ. Είναι από αυτές, νομίζω, που τις πετάς κάτω και γίνεται δουλειά. Δεν είναι από αυτές, σίγουρα δεν είναι από αυτές. Ωραία, τέλεια. Καλά θα πάει αυτό. Δεν έχω ξαναφτιάξει ποτέ τέτοια στη ζωή μου, δεν έχω πάει ποτέ για κάμπινγκ στη ζωή μου. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, εντάξει. Δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα, στα πορτοκαλί μπαίνει μάλλον. Ήδη έχουν κάνει ένα τρίγωνο. Μετά από 3 ώρες σκληρής προσπάθειας, τα καταφέραμε. Τελειώνει τον κόμπο. Κι εγώ αυτόν. Νομίζω κάτι έχουμε κάνει, ρε. Σε αυτό είσαι πολύ καλός, φίλε. Μπράβο. Εγώ δεν θα την έχτιζα μόνος μου. Εσένα σου κόψε και για τις πέτρες και για όλα. Πάμε, ρε, πάμε. Κάναμε την πρώτη δύσκολη δουλειά. Τώρα ο στόχος μας είναι να βρούμε φαΐ, να πιούμε νερό και να χαλαρώσουμε λίγο. Αφού κάναμε αυτό, Μιμή.
Τώρα είμαστε άρχοντες. Τώρα έχουμε το σπίτι μας. Δείτε εδώ, δείτε εδώ, δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Κουράστηκες από τώρα? Ναι. Είμαστε στις πρώτες πόσες ώρες? Τρεις. Άρα έχουμε άλλες 21 ώρες. Όπως βλέπετε είναι ευρύχωρη και θα κοιμηθούμε εδώ πέρα. Ο Μίμης εδώ στο sleeping bag με το μαξιλάρι του και εγώ πάνω σε αυτή εδώ την πετσατούλα. Δύο κρεβατάκια ουσιαστικά είναι το μόνο πράγμα που θέλουμε. Όσο ζέστη κάνει το πρωί, τόσο κρύο κάνει το βράδυ εδώ πέρα. Αυτό εδώ το νερό μας έχει απομείνει. Έχουμε πεθάνει τις δίψες. Τα φαναράκια μας εδώ, δύο και άλλο ένα εκεί, τρία. Ή ποιος τελευταίος? Και τι μείνει... σημαίνει, ρε φίλε, και τι σημαίνει. Δικιά σου ιδέα από την αρχή ήταν να πάρουμε τόσο νερό. Μα και αυτό είναι το challenge. Και τώρα τα πιούμε νερό από τη θάλασσα. Δεν ξέρω, θα το δοκιμάσουμε. Έχω φέρει την κανάτα. Πρέπει να ψάξουμε για τροφή. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και μετά να πέσουμε. Εγώ θα έπεφτα για μία ώρα πριν, αφού βρούμε την τροφή. Δεν πρέπει να κοιμηθούμε για να κοιμηθούμε μία και καλή το βράδυ. Να κουραστούμε αρκετά έτσι ώστε το βράδυ να πέσουμε ξεροί. Να ξυπνήσουμε το πρωί και να φύγουμε από εδώ. Προτείνω να πάρω το ψαροντούφεκο και να πάω να πιάσω ψάρια. Εσύ να πας να βρεις κανένα δέντρο με φρούτα, αν υπάρχει. Οτιδήποτε μπορεί να έχει αυτό το νησί, ακόμα και βατόμουρα. Είναι δύσκολο εσύ, YouTuber. Το ξέρω. Μάλλον για να βρω ψάρια πρέπει να πάω πολύ μέσα. Και αυτό είναι κακό. Ας περιμένω να περάσει λίγο η ώρα. Ας πάω στο βουνό πρώτα. Δεν έχει τίποτα εδώ. Εν τω μεταξύ έχει ένα κότερο εκεί μέσα. Αν πάθουμε κάτι, θα του κάνω σήματα καπνού. Δείξε πόσο ψηλά είμαστε. Δεν βλέπω κι όμως. Βλέπεις κάτι εσύ? Δεν βλέπω, δεν ξέρω πού πήγες. Εγώ κατέβηκα, δεν μπορούσα άλλο εκεί πάνω. Προς τα εκεί πάνω εκεί πάει έτσι. Να πάω πάνω, μου πήρε και τις παντούφλες, δεν έχω πώς να πάω. Και ναι, να σας πω εδώ ότι δεν είχα πάρει την GoPro μαζί μου εξυπνάκιας και δεν μπορούσα να σας δείξω πάνω στο βουνό πώς ήταν. Για καλή μου τύχη μετά ήρθα να με βρει ο αδερφός μου γιατί νόμιζε ότι κάπου θα έχω χαθεί. Ψάξαμε, αλλά τίποτα. Στο βουνό δεν βρήκα τίποτα, οπότε ετοιμάστηκα να πάω να πιάσω κανένα ψάρι. Δεν ξέρω αν θα πετύχει. Πεινάς, ε? Έχω πεθάνει της πείνας εδώ. Πάμε να βουτήξουμε μέσα να δούμε αν έχει κανένα ψάρι να πιάσουμε. Με το ζόρι φωνάζω. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω αυτό. Δεν έχω πιει νερό, δεν έχω... είναι πιο δύσκολο από όσο νόμιζε. Πάρε το μικρόφωνο, έλα. Για κακή μου τύχη, το μόνο που έβλεπα εδώ είναι βρώμικα νερά από φύκια και κανένα ψάρι. Για σταμάτα το λίγο. Και ναι, είμαι ο Ιτσόνι από το μέλλον που μόλις σου σταμάτησε το βίντεο για να κάνει subscribe. Αν δεν έχεις κάνει, τι με κοιτάς ρε φίλε, κάνε subscribe. Οπότε αυτά τα δύο πιάσαμε. Στα βράχια με ένα 20 λεπτό ψάξιμο τα βρήκα. Τώρα το θέμα είναι πώς θα τα ψήσουμε. Και σε ποιον δεν αρέσει το χταπόδι. Εγώ τρελαίνομαι, έχει υδάτο ή ψητό. Όπου να μπορούσα να το κάνω έτσι. Άντε για. Μετά από ώρα, επιτέλους στη σκηνή. Ωραία, να έχουμε φως. Αυτά είναι τα τίμια χταπόδια που πιάσαμε, που είναι το κατσαρολάκι. Ωρε φίλε, πω, δείτε εδώ. Θα πάμε να τα πλύνουμε λίγο με νερό θαλάσσης. Μίμη, έλα να δεις τι βρήκα! Έλα να δεις εσύ τι βρήκα! Βρήκα καρύδες.
Θα φάμε, ρε! Έλα να δεις εγώ τι βρήκα. Τι είναι αυτά, δεν βλέπω, γέλα κοντά. Καρύδες! Ρε, δεν φοράω τα γυαλιά μου. Καρύδες! Πού βρέθηκαν εδώ οι καρύδες? Σε καρυδιά! Είχε εδώ καρυδιά! Ναι! Ουχου! Πόσα είναι τώρα αυτά? Δύο. Την καρύδα πώς την ανοίγουμε, ξέρεις τώρα? Όχι. Άνοιξε νομίζω, μπρο. Μπρο, άνοιξε! Είναι σάπια νομίζω, ρε. Μαυρίσι, μπρο. Ρε, διψάω, φέρε. Βασικά από τη δικιά μου, η δικιά σου είναι μαύρη. Πάω να πέσω μια στη θάλασσα, γιατί έγινε καρύδα σου. Έχουμε ένα θέμα. Δεν μπορούμε να βάλουμε φωτιά γιατί τώρα θυμήθηκα πως είναι Αύγουστος. Τον Αύγουστο είναι κόκκινη περίοδος. Απαγορεύεται να ανάβεις φωτιές σε οποιοδήποτε μέρος. Είναι εντελώς παράνομο. Σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να ρισκάρω να βάλω μια φωτιά. Έστω και οι πιθανότητες να γίνει βλακεία 0,01%. Οπότε δυστυχώς δεν μπορούμε να φάμε τα χταπόδια. Τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε, πεινάσεις. Να. Κοίταξε, σε μία ταινία, πώς το λένε αυτό το μαγαδασκάρι, τέλος πάντων, σε αυτή την ταινία τρώγαν τα φύκια. Πώς το... Τι λες, πώς λέγεται η ταινία? Φύκι. Στο εδώ. Μπορείς να τα φας, πες, δεν είναι και νόστιμο. Πάντα εσύ πρώτος και... Πεινάω τόσο πολύ και για κάποιο λόγο... Φαίνεται. Μοιάζουνε σαν τα χόρτα αυτά που έφτιαχνε ο μπαμπάς, τέτοια χόρτα. Μήπως θα δοκιμάσω εμένα, με ταυτόχρονα μαζί. Τι έναν είναι να το κάνω. Πρέπει να βρούμε κάτι να φάμε. Βασικά δεν μπορείς να κρατηθείς 24 ώρες χωρίς φαΐ. Έχω δει ένας στην Ιαπωνία έκανε να φάει ένα μήνα. Εμείς δεν μπορούμε 24 ώρες. Απλά δηλαδή, θα δούμε νηστική. Δηλαδή εσύ τώρα δεν πεινάστες να μου πεις. Με την καρύδα είμαι οκ, εντάξει. Και τώρα απλά πρέπει να περιμένουμε να μας πάρει ο ύπνος βασικά. Δεν ξέρω πώς θα πάρει. Εγώ... Η ώρα παίζει να είναι... Δεν έχω πάρει και το κινητό μαζί. Και εγώ έχω χεστεί απάνω μου. Δεν ξέρω για σένα, αλλά δεν έχεις την αίσθηση ότι... Κάτσε κλειδώσου. Ότι κάτι θα έρθει. Όχι, σταμάτα, μην λες τέτοια. Όταν λες τέτοια είναι που γίνεται πάντα κάτι. Στις ταινίες δεν το έχεις δει. Το έχω δει, αλλά το νιώθω ρε φίλε τώρα. Σταμάτα ρε Μίμη, μην λες τέτοια. Και κάτσε κλείσω εδώ. Θεμέτω. Ωραία. Θεμέτω. Δες από εδώ φαίνονται τα αστέρια. Ωραία. Ωραία. Ρομαντικά. Είσαι τι ωραία που μου τα στέλνει. Τι κάνουμε για το βίντεο, ε. Δική σου ιδέα ήταν εξ αρχής. Κλείνω το φως. Άνοιξε το φως. Ρε Μίμη, δεν μπορώ να κοιμηθώ με τα φώτα. Πρέπει να κοιμηθούμε, να ξυπνήσουμε, να φύγουμε από εδώ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό που ακούγεται? Βγες έξω. Κάτι είναι απ' έξω. Κλείσε, κλείσε αυτό. Κλείσε απλά αυτό. Κλείσε απλά αυτό. Κλείσε. Απλά κλείσε. Κλείσε και κάτσε μέσα. Αν είναι κάτι απ' έξω δεν θα μπει εδώ. Στο παρέ. Τι το αφήσαμε να υπάρχει. Στο είπα. Καλά τα λέει ο άλλος. Δεν βλέπω κάτι. Βλέπεις τίποτα? Απολύτως. Κάτι ακούγεται. Άκουσες και εσύ. Κάτι περπατάει ρε. Το ακούς? Ναι, κάτι περπατάει. Τι είναι? Τι είναι? Ελπίζω κάτι μικρό. Τι κάνει έτσι ρε? Σκάβει. Τι βλοπόντικας. Δεν θα μας τρώει την καρύδα. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Ο αδέρφος μου κοιμάται. Ακόμα εδώ κοιμάται. Το βράδυ δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε. Εγώ τουλάχιστον. Και όποτε ξύπναγα ήταν και ο αδερφός μου ξύπνιος. Στον ύπνο μου έβλεπα ότι τρώω μπέργκερ στο Butcher's Burger. Πάμε να δούμε λίγο έξω.
Έχω αφάνταστη δίψα, δεν έχετε ιδέα το πόσο πολύ διψάω και το πόσο πολύ πεινάω. Λοιπόν, θα πάρω κατευθείαν τηλέφωνο να έρθει το παιδί που έχει τη βάρκα να μας γυρίσει πίσω. Δεν αντέχω άλλο.